Γεια σας, είμαι η Ντέμπη και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε αυτήν εδώ τη γλάστρα κεφάλι, αυτή την όμορφη κοπέλα η οποία είναι από ρητίνη και θα κάνουμε εφέ μαρμάρου και σκουριάς. Είναι λευκή, την έχω βάψει ήδη με γκρι και μαύρο. Έχω χρησιμοποιήσει τη Βουδαπέστη που είναι το γκρι μου και το Βερολίνο που είναι το μαύρο μου. Θα χρησιμοποιήσω τη σκόνη Aging Effect, την έχω δείξει πάρα πολλές φορές, όμως μου αρέσει τόσο πολύ το εφέ που δίνει, οπότε σας το ξαναδείχνω. Ανακατεύω ίσα μέρη, σκόνη και χρώμα κυμολίας. Ανακατεύω πολύ καλά μέχρι να διαλυθεί η σκόνη τελείως και με ένα χοντρό πινέλο παίρνω αρκετή ποσότητα προϊόντος και τα μπονάρω σε ορισμένα σημεία, στα σημεία που θέλω να κάνω την παλαίωση. Θα βάψω το εσωτερικό με το ίδιο μείγμα, μου έχει περισσέψει, οπότε βάφω και το εσωτερικό. Θα το αφήσω να στεγνώσει πάρα πολύ καλά. Τώρα λοιπόν που έχει στεγνώσει πολύ καλά, παίρνω ξανά το ίδιο χρώμα, τη Βουδαπέστη, και βάφω από πάνω. Κάνω την τεχνική του στεγνού πινέλου στο πάνω μέρος της γλάστρας, προσπαθώ να μην καλύψω τελείως τα σκούρα σημεία, το μαύρο δηλαδή. Και φυσικά όλα αυτά πρέπει να στεγνώσουν πάρα πολύ καλά. Τώρα λοιπόν που έχει στεγνώσει, παίρνω μια σπάτουλα και ξύνω στα σημεία που έχω εφαρμόσει το υλικό. Και τώρα πάμε στο εφέ μαρμάρου. Θα χρησιμοποιήσω μαύρο χρώμα, το Βερολίνο, ένα λοξό πινέλο, τη Βουδαπέστη και ένα φαρδί πινέλο, το οποίο θα δείτε ακριβώς πώς θα το χρησιμοποιήσω. Με το λοξό πινέλο, αφού το έχω βρέξει, περνάω μια μαύρη γραμμή ασύμμετρη και με το παχύ πινέλο μου της κυμολίας σβήνω τη γραμμή που έχω κάνει. Παίρνω χρώμα, τα μπονάρω πάνω σε ένα χαρτί και σβήνω, στην ουσία μαλακώνω τη γραμμή που έχω κάνει. Ακολουθούμε στο περίπου τα νερά του μαρμάρου. Χρησιμοποιούμε στην ουσία δύο πινέλα, ένα λεπτό πινέλο για να κάνουμε τη γραμμή, η οποία η γραμμή δεν πρέπει να είναι ίσια, και σβήνουμε με το χοντρό πινέλο. Προσθέτω και πιο ανοιχτόχρωμη γραμμή για να έχουμε διαφορετικά νερά και στην ουσία τα νερά μου αποτελούνται από το μαύρο χρώμα, το Βερολίνο και το Όσλο. Και η διαδικασία είναι πάντα η ίδια. Εάν κατά λάθος έχετε σβήσει περισσότερα από ό,τι θα θέλατε, μπορείτε πολύ απλά να επαναλάβετε τη διαδικασία. Νομίζω ότι είναι ο πιο εύκολος τρόπος για να κάνουμε ένα αληθοφανές εφέ μαρμάρου. Προσθέτω μερικές γραμμές ακόμα. Εάν το χρώμα σας δεν σβήνει με το δεύτερο πινέλο, βρέξτε απλά το πινέλο με ένα ψεκαστήρι. Το χρώμα που χρησιμοποιώ στο χοντρό πινέλο είναι το χρώμα που είναι βαμμένη όλη η επιφάνεια. Τονίζω λίγο τα φρύδια με μαύρο και τα μαλακώνω πάλι με το χοντρό πινέλο
αφού έχω πάρει λίγο Βουδαπέστη. Στην ουσία κάνω ό,τι έκανα και στο εφέ Μαρμάρου. Τώρα παίρνω ένα χοντρό πινέλο για stencil το Παρίσι, το χρώμα Παρίσι και ταμπονάρω πάνω στα φυλαράκια και σε διάφορα σημεία στο πάνω μέρος της γλάστρας. Και τώρα πάμε στο εφέ σκουριάς. Θα προσθέσω λίγη άμμο, ψηλή και λίγο πιο χοντρή και θα χρησιμοποιήσω το καφέ σκούρο χρώμα και το κόκκινο, τη μόσχα. Προσθέτω λίγη άμμο για να δώσω λίγο όγκο και ταμπονάρω επάνω με χρώμα για να κολλήσει η άμμος. Και ανακατεύω το Κίεβο, τη Μόσχα και το Παρίσι. Εάν έχετε υπομονή, μπορείτε να περιμένετε να στεγνώσει πρώτα το ένα χρώμα και μετά να ταμπονάρετε με το δεύτερο και γενικά να τα χρησιμοποιείτε διαδοχικά. Εάν θέλετε λοιπόν να κάνετε ένα πιστευτό εφέ σκουριάς, είναι τα ιδανικότερα χρώματα που χρειάζεστε. Το Κίεβο, η Μόσχα και το Παρίσι. Όσο είναι νοπό το χρώμα, προσθέτω επάνω την άμμο και ταμπονάρω ξανά με το πινέλο. Τώρα εδώ θα χρησιμοποιήσω βρεγμένο πινέλο για να στάξω, να φαίνεται σαν να στάζει η σκουριά μου. Προσθέτω λοιπόν χρώμα και παίρνω ένα βρεγμένο πινέλο και το αφήνω να στάξει όπου πάει και αν δεν μου αρέσει εκεί που έχει πάει, απλά ταμπονάρω και καθαρίζω. Απλώνω το χρώμα με ένα χαρτί και αν χρειαστεί προσθέτω. Και αν δεν μου αρέσει αυτό που βλέπω, απλά σβήνω με το χρώμα που έχω βάψει στην επιφάνεια. Τόσο απλά και τόσο όμορφα. Μαλακώνω στην ουσία το εφέ που έχω κάνει με το ίδιο χρώμα που έχω χρησιμοποιήσει στη γλάστρα. Σε μερικά σημεία ακόμα, με τον ίδιο τρόπο, προσθέτω χρώμα, το πινέλο μου είναι βρεγμένο και το αφήνω να στάξει. Και ταμπονάροντας με ένα χαρτί απλώνω το χρώμα και στο τέλος χρησιμοποιώ το πινέλο. Για να σφραγίσω τη γλάστρα μου θα χρησιμοποιήσω το υβριδικό βερνίκι. Το υβριδικό βερνίκι, σας το έχω πει πολλές φορές, είναι ένα πάρα πολύ δυνατό βερνίκι και το ανακατεύουμε με 50% νερό για να μπορούμε να το δουλέψουμε. Θα το αφήσω να στεγνώσει πάρα πολύ καλά. Αυτό εδώ είναι το εφέ Μαρμάρου με σκουριά και θα τελειώσω την παλαίωση της γλάστρας με μαύρο κερί. Σε ορισμένα σημεία θέλω να βρωμίσω, να λερώσω λίγο περισσότερο. Ο λόγος που χρησιμοποιώ κερί έναντι λαδιών είναι γιατί μου είναι πολύ πιο εύκολο να το δουλέψω.
ειδικά όταν η επιφάνεια από κάτω έχει ήδη βερνίκι. Γλιστράει πολύ πιο εύκολα και δεν χρειάζεται να τρίβουμε τις ώρες. Σκουραίνω κάποια σημεία όπου θέλω εγώ και αφαιρώ με ένα πανί. Βλέπετε πόσο έχει σκουρίνει και πόσο βρώμικη φαίνεται και παλιά η κοπέλα μας τώρα. Και κάνω και σκιάσεις πάλι με το κερί. Το καλό είναι ότι στεγνώνει σχετικά γρήγορα το κερί, μπορείτε δηλαδή να το πιάσετε. Μέσα σε μερικές ώρες είναι τελείως στεγνό και μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το αντικείμενό σας. Αυτό λοιπόν ήταν το κορίτσι μας για σήμερα. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο. Όλα τα προϊόντα όπως πάντα θα τα βρείτε κάτω από το βίντεο στην περιγραφή και θα σας δω την επόμενη φορά. Γεια σας!